τι έχεις. It's not about trying to become. Δεν είναι το να προσπαθείς να γίνεις. It's to believe you are. Είναι να πιστέψεις αυτό που είσαι. It's the gospel. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο. It's the power of God. Είναι η δύναμη του Θεού. For everyone Για τον κάθε ένα. that believe it. Που πιστεύει. And what is the gospel? Και ποιο είναι αυτό το Ευαγγέλιο? It's a revelation. Είναι η αποκάλυψη about the righteousness of God. Για τη δικαιοσύνη του Θεού. That He made you righteous. Ότι εκείνος σε ονόμασε και σε έκανε δίκαιο. Hallelujah.